Καλό είναι, έλα, πάμε, δεν πειράζει. Πάμε θες. Εδώ θα είσαι εδώ ανοιχτά. Νικό! Από πίσω, Αλέξ! Γιάννη! Τι siamo, ρε! Πάμε, άρχισε να γίνω στο τρόπο. Αυτές. Έπρεπε να έχει πάει εδώ και ώρα αυτό. Ο Τσινής. Εσύ. Πρόσεξε με. Σημαδεύεις και το τέρμα. Ό,τι κάνεις, σημαδεύεις να πάει και μέσα το τέρμα. Εντάξει. Άρε το στυλ πάμε.